So here we are in the car with Soren, Hello. Angelina, and Lisa, and we are on our way to Nerokuru. Okay, Soren? Nerokuru. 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 Well done. We are now turning on to the right to go to Nerokuru. Όταν θα μας εξηγήσει μερικά πράγματα, μπορεί να σας κάνει λίγο βίντεο. Δεν τα έχω φρέσκα στο μυαλό μου, θα το μοντάρετε εσείς. Εντάξει. Το κτίριο που βλέπουμε δεξιά μας και η όλη εγκατάσταση εδώ πέρα πρόκειται για μια καλοκαιρινή κατοικία που σκοπό έχει την αναψυχή των ανθρώπων. Αυτά τα δωμάτια ήταν δωμάτια για τους φιλοξενούμενους. Αργότερα χρησιμοποιήθηκαν για τους εργάτες για προσωρινή στέγασή τους εκεί πέρα. Θα το δούμε στη συνέχεια. Αρχικά ήταν για φιλοξενούμενους. Αρχικά ήταν για φιλοξενούμενους. Μάλιστα. Για ποια εποχή μιλάμε τώρα? Γύρω στο 1500 για το 16ο αιώνα. Ναι. Για τότε υπάρχουν αρχεία. Άρα καθαρά ενετική περίοδος. Ναι. Και αυτό λοιπόν το κτίριο αργότερα επί τουρκοκρατίας έγινε φάμπρικα επειδή είχε καλές επιδοτήσεις στο Λάδι. Και στην τουρκοκρατία. Ναι. Μάλιστα. Τώρα πώς θα προχωρήσουμε εδώ πέρα να δούμε τον κήπο, χωρίζεται σε 3 επίπεδα. Αν θέλετε προχωρήστε και τα λέμε. Ωραία. Είναι περίπου 20 δωμάτια, είναι σε σχήμα π η διάταξή τους. Αν θέλετε μπορούμε να τα δούμε και εσωτερικά. Είχαν συνήθως στο ισόγειο που ήταν ο κύριος χώρος που κάθονταν και από πάνω μια ξύλινη κατασκευή περιψωμένη σαν πατάρι ή ο λεγόμενος οντάς που ήταν το κρεβάτι τους για να κοιμηθούν. Για την εποχή ήταν πρωτοποριακό που είχε 2 ξεχωριστές τουαλέτες, μία για τους άνδρες, μία για τις γυναίκες. Βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, το οθωμανικού τύπου τουαλέτε. Ναι. Όχι το κάθε δωμάτιο. Όχι. 2 τουαλέτες συνολικά για αυτά τα κτίρια. 2 τουαλέτες συνολικά. Για αυτά τα Μάλιστα. δωμάτια. Ξεχωριστές όμως. Ναι. Και κάθε δωμάτιο είχε το τζάκι του. Αντικριστά μεταξύ τους τα 2 δωμάτια είχαν κοινή καμινάδα. Δηλαδή το διπλανό δωμάτιο μοιράζεται την ίδια καμινάδα. Προσοχή στα σύρματα εδώ πέρα είναι για να γίνει το μονοπάτι των προβάδων. Και εδώ αυτός ο κήπος έχει επίσης καλλιέργεια μάγκος με μανταρινιές. Και τι είδους λίπαση γίνεται εδώ, Δημήτρη? Συνήθως μόνο με την κοπριά των προβάτων, τα οποία τα φυλάμε στον από κάτω χώρο που ήταν παλιά ένας μελισσόκηπος. Αυτά εδώ. Ναι. Καλό είναι να μην το αφήνει κανείς να μεγαλώνει τόσο και χάνει την τρυφερότητα. Ναι. Αυτή είναι βρούβα, Ναι, με τα κήπα. Σιγά σιγά από δεντράκια έγιναν δέντρα κανονικά και είχαν αρκετή παραγωγή. Και ξεκινήσαμε όταν πρώτο ήρθα στα Χανιά το 2006 να τα εμπορευόμαστε. Και έγιναν ανάρπαστα. Δεν ήξερα καν ότι στα Χανιά έχουμε μάγκος. Και σαφώς είναι και πιο νόστιμα από τα εισαγόμενα που θα έρθουν ένα μήνα πριν κομμένα το δέντρο. Τι θα έκανες πρώτα? Πρώτα, σαν Δημήτρης και με πολύ λιγότερα χρήματα, θα κοιτούσα να βελτιώσω την παραγωγή. Δηλαδή να κοιτάξω να δώσω έμφαση ή σε κάποιες καινούριες ποικιλίες αβοκάντο που θα πρέπει να τα περιμένω λίγα χρόνια ή να κλαδέψω αυτά λίγο πιο αυστηρά. Θα χάσω 1, 2, 3 χρόνια ίσως μέχρι να ξαναδυναμώσουν, ώστε να έχω μετά παραγωγή. Δηλαδή ελιές και αβοκάντο. Ελιές και αβοκάντο. Ελιές και αβοκάντο κυρίως. Συν τα μάγκο, τα οποία από τώρα τα έχουμε βάλει στο πρόγραμμα με άνθρωπο υπεύθυνο να τα μπολιάσει, να βελτιστοποιήσουμε και να μεγιστοποιήσουμε την παραγωγή τους. Για τα εσπεριδοειδή, γιατί δεν σε ακούνε να μιλάς καθόλου? Δεν είναι σε πρώτο πλάνο στα δικά μου σχέδια. Αν βρεθεί άνθρωπος που να μπορεί να τα υποστηρίξει αυτά, βεβαίως. Τι τα κάνετε τα πορτοκάλια, τα αφήνετε να πέσουνε? Ναι, δυστυχώς γιατί δεν έχουν τιμή. Δεν με συμφέρει καν να το μαζέψω. Δεν το αφήνω να πέσει, γιατί το πέσει θα το μαζέψω για να το θάψω να μην πάει η μύγα της Μεσογείου και πολλαπλασιαστεί. Δηλαδή ξοδεύω κιόλας. Υπάρχει κάποιο σχέδιο στο μυαλό μας. Θα χρειαστώ τη βοήθεια κάποιου γυναικείου επιχειρηματικού μυαλού που να μπορεί να κάνει με όλα αυτά τα περισσεύματα που φαινομενικά θα πηγαίνουν για πέταμα, να κάνει μαρμελάδες. Αλλά όπως καταλαβαίνετε είναι το ζήτημα μετά πώς θα τα διοχετεύσει στην αγορά. Κότα μπορεί να μπει εδώ να αφήσει λίπασμα. λίπασμα? Θα μπορούσε, αλλά εξαρτάται από τον ιδιοκτήτη αν θεωρεί ότι είναι βρωμιά ή όχι. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που δεν θέλουν τις κότες καθόλου γιατί το θέλουν βρωμιά. Οι εργάτες θα τις θέλουν και θα τους δίνανε και τα αυγά. Και το κρέας. Και το κρέας. Αν είχες την κότα έτσι ελεύθερη εδώ πέρα σε αυτό το... Κυρίως τα πρόβατα θα κάνουν ζημιά ευνοϊκή για μας γιατί πατούν το χώμα και δεν το αφήνουν να βγει αυτό το πράγμα ή θα το φάνε εγκαίρος. Ναι. Τώρα που είναι υγρό ειδικά και θα μαζέψουν υγρασία στο μάγι τους είναι ό,τι χειρότερο. Μπορούν να πάθουν δηλητηρίαση να πεθάνουν. Μάλιστα. Τα πρόβατα όμως έχουν το άλλο το κακό ότι θα σου πατήσουν το έδαφος και μετά δεν απορροφά νερό.
Μάλιστα. Θέλει δουλειά, εργατόρες να το φρεζάρεις, Μάλιστα. να το ανακοινήσεις, να πάρει τον αέρα του. Ναι. Κατσίκι δεν θα βάζεις. Κατσίκες όχι, γιατί η κατσίκα θα ανέβει μέχρι Ναι, το πάνω, ακριβώς. θα ανέβει στο δέντρο να το φάει και είναι κακό ζώο. Από ό,τι μου έχουν πει, όποιο δέντρο αγγίξει με τη γλώσσα της, με τα δόντια της να το φάει, ξεραίνει το ολόκληρο. Μάλιστα. Ναι. Αυτό ήταν εξοχική κατοικία, ακριβώς διόροφη εξοχική κατοικία. Οι τρικοκρατίες λοιπόν έφεραν τις μιλόπετρες, όπως τις λέμε. Και τι αλέθανε? Αλέθανε τις ελιές, θα το δείτε από κοντά. Πατούσαν τις ελιές και έβγαινε το λάδι, έχει κάποιες τρύπες και έβγαινε το λάδι και το μάζευαν σε δοχεία. Μετά το περίσσευμά τους το έβαζαν σε ειδικά καλάθια, είναι ξύλινα γύρω-γύρω και είναι μεταλλικό σαν κοτετσόσημα από κάτω. Το έβαζαν το ένα πάνω στο άλλο, υπήρχε μια πρέσα να τη δούμε στο πλάνο. Ο όροφος ήταν για τη φιλοξενία των καλεσμένων και για εξοχική κατοικία. Λίζα, πώς φαίνεται? Καταπληκτικό, αλλά πολλή δουλειά. Πολύ δουλειά. I want to come and live here. Θέλω να έρθω να ζήσω εδώ. Θα την πάρεις μαζί σου, Δημήτρη, θέλει να έρθει να ζήσει εδώ. You can clean it by just So, what is doing this? that hole. This is a stern, a well, yes. Περάσει θα δείτε το κεντρικό πυλώνα που ήταν και η είσοδος αυτού του κήπου. Πάνω από τον κεντρικό πυλώνα υπήρχε ένας χώρος που συνήθισαν να ανεβαίνουν πάνω οι μουσικοί. Και από κάτω ακριβώς στο στεγασμένο μέρος καθόντουσαν οι κυρίες και απολάμβαναν το τσάι τους. Υπήρχε ένα κλουβί με πουλιά, οδικά πτηνά, και αντιστοίχως στην άλλη θέση από εκεί υπήρχε η στέρνα των ψαριών, την οποία ως πιτσιρικάς εγώ τη γνώρισα ως πισίνα διασκέδασης. Μπορούμε να πάμε μια στιγμή να τη δούμε, Πάμε. γιατί είναι αντίγραφο κάποιας ιταλικής πισίνα. Το σχήμα της είναι πολύ special, είναι ελλειψοειδή τόξα, ας το πούμε έτσι, από τη μία μεριά και ανάστροφα τοποθετημένα από την άλλη. Και απέναντι θα δείτε τρία ιδιαίτερα προσεγμένα σκαλοπατάκια, τα οποία χρησιμοποιούμε για να κατεβαίνει κανείς και να ανεβαίνει σε αυτή τη στέρνα. Είναι στέρεα τα σκαλοπατάκια. Apparently they're strong enough, he says. Και αυτή υπάρχει σε αντίστοιχο κήπο στην Ιταλία. Αυτό που μου έλεγε ο θείος μου και είναι προς τιμήν του είναι ότι πολλοί κόσμος από το 1500 κάτι, αν υπολογίσει κανείς, υπήρχαν και άλλες ιδιοκτησίες τέτοιες ανά την Ευρώπη, αλλά έχοντας χρήματα θέλαν να βάλουν τη δική τους φραγίδα και κάνανε ανακαινήσεις, ανακατασκευές και είχαν αλλοιώσει το χαρακτήρα του κήπου. Ο θείος έχει αυτόν τον κήπο και έχει χαρακτηριστεί από τους μοναδικούς στη Μεσόγειο. Μάλιστα. Λωτή, ενδιαφέρεστε για ένα λωτό? Στη Γερμανία θα τα δείτε ως κάκι και το επιστημονικό είναι κάκι. Μάλιστα. Και στην Αμερική τους βάζουν τους σκληρούς σε πράσινη σαλάτα και στην Ιταλία αυτούς τους τρώνε με κουταλάκι. Αυτό εδώ θα βρούμε κάποιο που να είναι χτυπημένο. Κοιτάζω προσεκτικά, θα πατήσω εδώ και δεν βλέπω τη λυσίδη. Να το, αυτό εδώ είναι Μέγα Μεσογείο, αυτό το μαλακό. Το έχει τρυπήσει, έχει πάει μέσα, έχει κάνει σκουλικάκι και αυτό είναι... Και οι καλλιεργητές που βάζουν φάρμακα για να... Αν είναι συμβατικοί, ψεκάζουν το δέντρο κάποια χρονική στιγμή, δεν ξέρω κάθε πότε. Ναι. Αλλιώς θέλει κάθε 3 δέντρα αυτή την παγίδα. Μάλιστα.